Ενδεχομένως να γνωρίζετε ότι η Microsoft, για να γιορτάσει τον ερχομό των Windows 7 στις 22 Οκτωβρίου, προσκάλεσε τους φίλους της, τους φίλους των λειτουργικών συστημάτων, να διοργανώσουν πάρτι στα σπίτια τους για να γιορτάσουν μαζί με τους φίλους της αυτό το μεγάλο για τη Microsoft γεγονός, και αυτή υποσχέθηκε ότι θα τους στείλει ένα πακέτο με διάφορα καλούδια που θα τους βοηθήσει σε αυτήν την βραδιά. Δυστυχώς η Ελλάδα δεν περιλαμβάνεται στις χώρες οι οποίες συμμετείχαν σε αυτή την προωθητική ενέργεια. Εγώ όμως είχα την χαρά να λάβω σήμερα αυτό εδώ το κουτί από τη Microsoft, απευθείας από την Αμερική. Αυτό λοιπόν είναι ένα party pack, το οποίο θα δούμε αμέσως τι περιλαμβάνει. Ανοίγοντας λοιπόν το party pack, το πρώτο που βλέπουμε μπροστά μας είναι κάποιες οδηγίες από τη Microsoft για το πώς διοργανώνεις αυτό το party και τι να κάνεις σε περίπτωση που χρειαστείς βοήθεια με αυτούς. Και αμέσως από κάτω βλέπουμε ένα πακέτο το οποίο περιλαμβάνει 10 τον αριθμό τσάντες με το λογότυπο των Windows 7, όπως βλέπετε και εδώ, τα οποία μπορείς να μοιράσεις στους καλεσμένους. Ένα άλλο αντικείμενο που βρίσκουμε μέσα είναι αυτό το puzzle από τη Microsoft για να κρατάς σε γρήγορα τους καλεσμένους σου. Αυτές εδώ είναι κάρτες, τράπουλα δηλαδή, με το λογότυπο των Windows 7. Αυτό είναι μια βάση τραπεζιού, ένα σταυρός, έτσι ώστε να διακοσμήσεις το τραπέζι σου. Ένα πακέτο χαρτοπετσέτες Windows 7, αυτό ομολογώ ότι δεν το έχω ξαναδεί ποτέ μου. Ένα πόστερ των Windows 7 για να κρεμάσεις τον τοίχο σου. Πολύ ωραία. Και περνάμε τώρα στο πιο σημαντικό. Αυτό εδώ, το οποίο είναι μια κόπια των Windows 7 Ultimate σε 32 και 64 bit έκδοση, η οποία όμως φέρει ανάγλυφη υπογραφή του Steven Ballmer, που είναι ο CEO της Microsoft. Έτσι λοιπόν η Microsoft προσφέρει στους φίλους της που ανέλαβαν να διοργανώσουν αυτά τα πάρτι μια συλλεκτική έκδοση του λειτουργικού της ως έδειξη ευγνωμοσύνης. Αυτή εδώ που βλέπουμε είναι 32 bit έκδοση και περιλαμβάνει φυσικά και το δεύτερο CD με την 64 bit έκδοση για χρησιμοποιήσεις όποια ακριβώς θέλεις. Μια πραγματικά πολύ καλή κίνηση από τη Microsoft, είναι πολύ έξυπνη προωθητική ενέργεια, η οποία δίνει τη δυνατότητα σε χρήστες του λειτουργικού της να αποκτήσουν την κορυφαία έκδοση, την Ultimate, και μάλιστα σε συλλεκτική έκδοση, χωρίς απολύτως κανένα κόστος, απλά και μόνο με τη διοργάνωση ενός πάρτι για τα Windows 7.